Το Pandemic είναι ένα παιχνίδι συνεργασίας. Οι παίχτες νικάνε ή χάνουν όλοι μαζί. Στο Pandemic, οι παίχτες είναι μέλη μιας ομάδας επιστημόνων και πρέπει να συνεργαστούν ώστε να αναπτύξουν θεραπείες για τις 4 ασθένειες. Εδώ έχουμε τα περιεχόμενα. 7 κάρτες ρόλων, 7 πιόνια, 59 κάρτες παιχτών, οι οποίες χωρίζονται σε 48 κάρτες πόλεων, 5 κάρτες γεγονότων, 6 κάρτες επιδημίας, 48 κάρτες μόλυνσης, 96 κύβους ασθενειών από 24 κύβους το κάθε χρώμα, 4 δείκτες θεραπείας, 1 δείκτης εξάρσεων, 1 δείκτης βαθμού μόλυνσης, 6 ερευνητικούς σταθμούς, 1 ταμπλό και 4 κάρτες σύνοψης. Για την προετοιμασία του παιχνιδιού, ανοίγουμε το ταμπλό και τοποθετούμε στην περιοχή της Ατλάντας έναν ερευνητικό σταθμό. Μετά βάζουμε τους υπόλοιπους 5 στο πλάι μαζί με τους κύβους ασθενειών χωρισμένους ανά χρώμα. Τοποθετούμε το δείκτη εξάρσεων στη θέση 0, τους 4 δείκτες θεραπείας δίπλα στα εικονίδια των ασθενειών και βάζουμε το δείκτη βαθμού μόλυνσης στην πρώτη θέση 2. Ανακατεύουμε τις κάρτες μόλυνσης, τις τοποθετούμε στη θέση τράπουλα μόλυνσης και ανοίγουμε 3. Τότε τοποθετούμε 3 κύβους ασθενειών του ανάλογου χρώματος σε αυτές τις πόλεις. Μετά ανοίγουμε ακόμα 3 κάρτες μόλυνσης και αυτή τη φορά τοποθετούμε 2 κύβους ασθενειών του ανάλογου χρώματος. Τέλος ανοίγουμε άλλες 3 και αυτή τη φορά τοποθετούμε 1 κύβο ασθένειας σε κάθε μία από αυτές. Στη συνέχεια τοποθετούμε αυτές τις 9 κάρτες ανοιχτές στα σκάρτα μόλυνσης. Έπειτα δίνουμε μία κάρτα σύνοψης στον κάθε παίχτη και αφού ανακατέψουμε τις κάρτες ρόλων, μοιράζουμε από μία στον κάθε παίχτη και τοποθετούμε το αντίστοιχο χρώματος πιόνι στην Ατλάντα. Όλα τα υπόλοιπα πιόνια και κάρτες ρόλων τα αφαιρούμε από το παιχνίδι. Από τις κάρτες παιχτών ανακατεύουμε τις κάρτες πόλης και γεγονότων και μοιράζουμε στους παίχτες τον αντίστοιχο αριθμό ανάλογα με το πόσοι παίχτες υπάρχουν. Τώρα το παιχνίδι χωρίζεται σε βαθμό δυσκολίας. Έχουμε το εισαγωγικό, το κανονικό και το ηρωικό. Ανάλογα με το ποιο επίπεδο δυσκολίας θέλουμε, χρησιμοποιούμε και τον αντίστοιχο αριθμό καρτών επιδημιών. Στη συνέχεια, ανάλογα με το πόσες κάρτες επιδημίας έχουμε, χωρίζουμε τις υπόλοιπες κάρτες παιχτών σε ίσες στίβες. Ας πούμε ότι διαλέγουμε το κανονικό επίπεδο δυσκολίας. Τότε έχουμε 5 κάρτες επιδημίας, οπότε χωρίζουμε τις κάρτες παιχτών σε 5 ίσες στίβες. Τότε βάζουμε μία κάρτα επιδημίας σε κάθε στίβα, τις ανακατεύουμε και μετά βάζουμε τη μία πάνω στην άλλη. Τέλος, παίρνουμε αυτές τις κάρτες και τις τοποθετούμε στην τράπουλα των παιχτών. Στη συνέχεια, οι παίχτες κοιτάνε τις κάρτες πόλεων που έχουν στο χέρι τους και ο παίχτης ο οποίος έχει την πόλη με το μεγαλύτερο πληθυσμό ξεκινάει πρώτος στο παιχνίδι και συνεχίζουμε με τη φορά του ρολογιού. Ο κάθε γύρος για κάθε παίχτη χωρίζεται σε 3 φάσεις. Πρώτον, εκτέλεση 4 ενεργειών. Δεύτερον, τράβηγμα 2 καρτών παιχτών. Και τρίτον, μόλυνση πόλεων. Μόλις ολοκληρωθεί και το βήμα της μόλυνσης των πόλεων, παίζει ο επόμενος παίχτης. Πριν παίξει κάποιος παίχτης, μπορούν όλοι οι συμπαίχτες να λένε τις ιδέες τους για τις επόμενες κινήσεις τους, αλλά την τελική απόφαση την παίρνει ο παίχτης, ο οποίος είναι η σειρά του να παίξει κάθε φορά. Στο χέρι σας μπορούν να βρίσκονται κάρτες πόλεων και γεγονότων. Οι κάρτες πόλεων χρησιμοποιούνται σε κάποιες ενέργειες και οι κάρτες γεγονότων οποιαδήποτε στιγμή. Τώρα θα εξηγήσουμε τις ενέργειες όπου μπορεί να κάνει ο κάθε παίχτης. Οδήγηση ή χρήση πλοίου. Μετακινηθείτε σε μία πόλη που συνδέεται με άσπρη γραμμή με αυτή στην οποία βρίσκεστε. Απευθείας πτήση. Ξεσκαρτάρετε μία κάρτα πόλης από το χέρι σας για να μετακινηθείτε στην αναγραφόμενη πόλη. Πτήση τσάρτερ. Ξεσκαρτάρετε την κάρτα πόλης της πόλης όπου βρίσκεστε από το χέρι σας για να μετακινηθείτε σε οποιαδήποτε πόλη. Ειδική πτήση. Μετακινηθείτε από μία πόλη που έχει ερευνητικό σταθμό σε μία άλλη πόλη που επίσης έχει ερευνητικό σταθμό. Χτίσιμο ερευνητικού σταθμού. Ξεσκαρτάρετε την κάρτα πόλης της πόλης στην οποία βρίσκεστε από το χέρι σας και τοποθετήστε εκεί έναν ερευνητικό σταθμό. Αν έχουν τελειώσει οι ερευνητικοί σταθμοί, τότε πάρτε έναν από οπουδήποτε στο ταμπλό. Ανακάλυψη θεραπείας. Σε οποιοδήποτε ερευνητικό σταθμό ξεσκαρτάρετε 5 κάρτες πόλης του ίδιου χρώματος από το χέρι σας για να θεραπεύσετε την ασθένεια αυτού του χρώματος. Τότε μετακινείτε το δίχτυ θεραπείας πάνω στο ανάλογο εικονίδιο θεραπευμένης ασθένειας.
Όταν μία ασθένεια θεραπεύεται, οι κύβοι της παραμένουν στο ταμπλό και νέοι κύβοι μπορούν να προσθεθούν κατά τη διάρκεια επιδημιών ή μολύνσεων. Αν δεν υπάρχουν στο ταμπλό κύβοι αυτού του χρώματος όταν ανακαλύψατε τη θεραπεία, τότε γυρίζετε το δείκτη θεραπείας από αυτή την πλευρά και η ασθένεια έχει εξαλειφθεί. Αντιμετώπιση ασθένειας. Αφαιρέστε ένα κύβο ασθένειας από την πόλη στην οποία βρίσκεστε, επιστρέφοντάς τον στον ανάλογο χρώματος σωρό. Αν αυτό το χρώμα ασθένειας έχει θεραπευτεί, αφαιρέστε όλους τους κύβους αυτού του χρώματος από την πόλη στην οποία βρίσκεστε, χρησιμοποιώντας μία μόνο ενέργεια. Αν υπάρχουν κύβοι από πολλές ασθένειες σε μία πόλη, πρέπει να ξοδέψετε διαφορετική ενέργεια αντιμετώπιση ασθένειας για κάθε χρώμα κύβου. Αν ο κύβος που αφαιρείτε είναι ο τελευταίος που υπάρχει αυτού του χρώματος στο ταμπλό και η ασθένεια έχει ήδη θεραπευτεί, τότε η ασθένεια έχει εξαλειφθεί. Οπότε γυρίστε το δείκτη θεραπείας της από την πλευρά με το φιαλίδιο. Όταν οι πόλεις μολύνονται από μια ασθένεια η οποία έχει εξαλειφθεί, δεν τοποθετούνται εκεί οι κύβοι αυτού του χρώματος. Η αφαίρεση του τελευταίου κύβου μιας ασθένειας όπου δεν έχει θεραπευτεί δεν έχει κάποιο αποτέλεσμα. Όταν η πόλη αυτή μολυνθεί, προσθέτουμε και πάλι κανονικά κύβους. Ανταλλαγή πληροφοριών. Καταρχάς, πρέπει εσείς κι άλλος ένας παίχτης να είστε στην ίδια πόλη. Τότε μπορείτε είτε να πάρετε την κάρτα πόλης που αντιστοιχεί στην πόλη που βρίσκεστε από αυτό τον παίχτη ή να του τη δώσετε. Πρέπει να συμφωνήσετε και οι δύο ώστε να γίνει αυτή η ενέργεια. Αν κάποιος από τους δύο που θα πάρει την κάρτα τώρα έχει περισσότερες από 7 κάρτες, θα πρέπει να ξεσκαρτάρει μία κάρτα ή να παίξει μία κάρτα γεγονότων αμέσως. Δεν είναι υποχρεωτικό να κάνει κάποιος παίχτης 4 ακριβώς ενέργειες στο γύρο του. Μπορεί να κάνει έως 4 ενέργειες. Επίσης, δεν είναι ανάγκη να κάνει 4 διαφορετικές ενέργειες. Μπορεί κάποια ενέργεια, αν θέλει, να την κάνει παραπάνω από μία φορά. Η κάθε φορά μετράει σαν μία ενέργεια. Οι ειδικές ικανότητες του ρόλου σας μπορούν να αλλάξουν τον τρόπο όπου χρησιμοποιείτε μία ενέργεια. Κάποιες ενέργειες απαιτούν να ξεσκαρτάρετε. Αυτές οι κάρτες πάνε στα σκάρτα των παιχτών. Τραβάμε 2 κάρτες, τη μία μετά την άλλη, από την τράπουλα παιχτών. Αν στις κάρτες που τραβήξατε υπάρχει κάρτα επιδημίας, τότε ακολουθείτε τα εξής 3 βήματα. Πρώτον, μετακινείτε το δείκτη βαθμού μόλυνσης μία θέση προς τα δεξιά. Δεύτερον, τραβάτε την κάρτα στον πάτο της τράπουλας μόλυνσης. Αν το χρώμα της ασθένειας έχει εξαλειφθεί, πάτε στο τρίτο βήμα. Αν το χρώμα της ασθένειας δεν έχει εξαλειφθεί, τότε τοποθετείτε 3 κύβους μόλυνσης αυτού του χρώματος στην αναγραφόμενη πόλη. Αν η πόλη αυτή περιέχει ήδη κύβους αυτού του χρώματος, μην προσθέσετε 3, αλλά όσους χρειάζεται για να έχετε 3 κύβους συνολικά αυτού του χρώματος. Στη συνέχεια λαμβάνει η χώρα μια έξαρση αυτής της ασθένειας στην πόλη και ξεσκαρτάρετε αυτή την κάρτα στα σκάρτα μόλυνσης. Τρίτον, ανακατέψτε μόνο τις κάρτες των σκάρτων μόλυνσης και τοποθετήστε τις στην κορυφή της τράπουλας μόλυνσης. Όταν ολοκληρώσουμε την εφαρμογή των καρτών επιδημίας, τις βάζουμε στα σκάρτα παιχτών. Δεν τραβάμε αναπληρωματικές κάρτες για αυτές. Στην περίπτωση όπου τραβήξουμε μαζί 2 κάρτες επιδημίας, εκτελούμε τα παραπάνω βήματα μία φορά και μόλις τελειώσουμε άλλη μία. Πριν παίξει ο επόμενος παίχτης, ελέγχετε τον αριθμό καρτών στο χέρι σας. Αν είναι πάνω από 7, τις ξεσκαρτάρετε ή παίζετε κάρτες γεγονότων μέχρι να έχετε 7 κάρτες στο χέρι σας. Ανοίξτε τόσες κάρτες μόλυνσης από την κορυφή της τράπουλας μόλυνσης όσο ο τρέχον βαθμών μόλυνσης. Ανοίξτε τις κάρτες τη μία μετά την άλλη, μολύνοντας την πόλη που αναγράφεται σε κάθε κάρτα. Για να μολύνετε μία πόλη, τοποθετείτε 1 κύβο ασθένειας του χρώματός της στην πόλη, εκτός και αν η ασθένεια έχει εξαλειφθεί. Αν στην πόλη υπάρχουν ήδη 3 κύβοι αυτού του χρώματος, μην τοποθετείτε 4ο κύβο, ανταυτού έχουμε έξαρση της ασθένειας σε αυτή την πόλη. Μετά ξεσκαρτάρετε αυτές τις κάρτες στα σκάρτα μόλυνσης. Όταν λαμβάνει η χώρα μία έξαρση ασθένειας, μετακινούμε το δίχτυ εξάρσεων μία θέση προς τα κάτω στη γραμμή εξάρσεων. Κατόπιν τοποθετούμε 1 κύβο του χρώματος της ασθένειας σε κάθε πόλη που συνδέεται με αυτήν. Αν κάποιες πόλεις έχουν ήδη 3 κύβους αυτού του χρώματος ασθένειας, δεν τοποθετούμε 4ο κύβο σε αυτές. Αλλά σε κάθε μία από αυτές λαμβάνει η χώρα μία αλυσιδωτή αντίδραση έξαρσης.
αφού ολοκληρωθεί η τρέχουσα έξαρση. Όταν προκύψει μία αλυσιδωτή αντίδραση εξάρσεων, πρώτα μετακινούμε το δίχτυ εξάρσεων μία θέση προς τα κάτω, κατόπιν τοποθετούμε τους κύβους όπως είπαμε και πριν, αλλά δεν βάζουμε κύβο σε πόλεις που υπέστησαν ήδη μία έξαρση λόγω της εφαρμογής της τρέχουσας κάρτας μόλυνσης. Εξαιτίας των εξάρσεων, μία πόλη μπορεί να βρεθεί με κύβους μόλυνσης πολλών χρωμάτων, με μέγιστο 3 κύβους από κάθε χρώμα. Οι κάρτες γεγονότων μπορούν να παιχτούν οποιαδήποτε στιγμή και από οποιοδήποτε παίχτη. Ο παίχτης όπου παίζει την κάρτα αποφασίζει πώς θα χρησιμοποιηθεί. Οι κάρτες γεγονότων δεν μπορούν να παιχτούν μόνο κατά τη διάρκεια όπου τραβάμε μία κάρτα μέχρι να την εφαρμόσουμε. Τις κάρτες που έχουν οι παίχτες στα χέρια τους μπορούν είτε να τις έχουν ανοιχτές είτε για περισσότερη δυσκολία κλειστές στα χέρια τους, ώστε να έχει και περισσότερο νόημα η συζήτηση μεταξύ των παιχτών. Ακόμα, οι παίχτες μπορούν να δουν οποιαδήποτε στιγμή θέλουν ποιες κάρτες βρίσκονται στα σκάρτα. Το όριο καρτών του χεριού υπολογίζεται μόνο από τις κάρτες παιχτών. Οι ρόλοι και οι συνόψεις δεν συνυπολογίζονται. Οι παίχτες νικάνε αμέσως μόλις ανακαλυφθούν οι θεραπείες και για τις 4 ασθένειες. Δεν χρειάζεται να τις εξαλείψουν, μόνο να τις θεραπεύσουν. Από την άλλη, οι παίχτες χάνουν με 3 τρόπους. Πρώτον, ο δείχτης εξάρσεων να φτάσει στην τελευταία θέση. Δεύτερον, να μην μπορούμε να τοποθετήσουμε τον απαιτούμενο αριθμό κύβων ασθένειας στο ταμπλό. Και τρίτον, ένας παίχτης να μην μπορεί να τραβήξει 2 κάρτες παιχτών όταν ολοκληρώσει τις ενέργειές του. Τώρα θα δούμε τις ειδικές ικανότητες που έχει ο κάθε ρόλος. Συντονιστής. Ο συντονιστής μπορεί ως μία ενέργεια να πάρει μία κάρτα γεγονότων από τα σκάρτα παιχτών και να την τοποθετήσει πάνω στην κάρτα ρόλου του. Μόνο μία κάρτα γεγονότων μπορεί να βρίσκεται κάθε στιγμή πάνω στην κάρτα ρόλου του. Αυτή η κάρτα δεν συνυπολογίζεται στο όριο καρτών του χεριού του. Όταν ο συντονιστής χρησιμοποιήσει αυτή την κάρτα γεγονότων, τότε την αφαιρούμε από το παιχνίδι, δεν την ξεσκαρτάρουμε. Ο διεκπεραιωτής μπορεί ως μία ενέργεια είτε να μετακινήσει οποιοδήποτε πιόνι, αν συμφωνεί ο ιδιοκτήτης του, σε οποιαδήποτε πόλη που περιέχει άλλο πιόνι, είτε να μετακινήσει το πιόνι ενός άλλου παίχτη, αν συμφωνεί και πάλι ο ιδιοκτήτης του, σαν να είναι δικό του. Όταν μετακινεί το πιόνι ενός άλλου παίχτη, ξεσκαρτάρει τις κάρτες για απευθείας και τσάρτερ πτήσεις από το χέρι του. Ο διεκπεραιωτής μπορεί μόνο να μετακινήσει τα πιόνια των άλλων παιχτών. Δεν μπορεί να εκτελέσει άλλες ενέργειες με αυτά. Ο γιατρός αφαιρεί όλους τους κύβους του ίδιου χρώματος, όχι μόνο έναν, όταν εκτελεί την ενέργεια αντιμετώπιση ασθένειας. Αν μία ασθένεια έχει θεραπευθεί, αυτόματα αφαιρεί όλους τους κύβους αυτής της ασθένειας από μία πόλη, απλά εισερχόμενος σε αυτήν ή ευρισκόμενος σε αυτή. Αυτό δεν θεωρείται ενέργεια. Η αυτόματη αφαίρεση των κύβων του γιατρού μπορεί να προκύψει ακόμα και αν μετακινηθεί από το διεκπεραιωτή ή από το γεγονός αερομεταφορά. Επίσης, ο γιατρός αποτρέπει την τοποθέτηση κύβων και συνεπώς εξάρσεων θεραπευόμενων ασθενειών στην πόλη όπου βρίσκεται. Ο εμπειρογνώμονας μπορεί ως μία ενέργεια είτε να χτίσει έναν ερευνητικό σταθμό στην πόλη που βρίσκεται, χωρίς να ξεσκαρτάρει ή να χρησιμοποιήσει μία κάρτα πόλης, είτε μία φορά αναγύρω να μετακινηθεί από έναν ερευνητικό σταθμό σε οποιαδήποτε πόλη, ξεσκαρτάροντας οποιαδήποτε κάρτα πόλης. Ο διεκπεραιωτής δεν μπορεί να χρησιμοποιήσει την ειδική ικανότητα μετακίνησης του εμπειρογνώμονα όταν μετακινεί το πιόνι του. Ο επιδημιολόγος αποτρέπει την έξαρση και την τοποθέτηση κύβων ασθένειας στην πόλη στην οποία βρίσκεται, αλλά και σε όλες τις πόλεις με τις οποίες αυτή συνδέεται. Δεν επηρεάζει την τοποθέτηση κύβων στην προετοιμασία του παιχνιδιού. Όταν εκτελεί την ενέργεια ανταλλαγή πληροφοριών, ο ερευνητής μπορεί να δώσει οποιαδήποτε κάρτα πόλης από το χέρι του σε έναν άλλο παίχτη που βρίσκεται στην ίδια πόλη με αυτόν, χωρίς να πρέπει η κάρτα αυτή να αντιστοιχεί σε αυτή την πόλη. Η ενέργεια πρέπει να γίνει από το χέρι του στο χέρι του συμπαίχτη του, όχι το αντίθετο.
Αυτή η ικανότητα του ερευνητή μπορεί να λάβει χώρα στο γύρο οποιοδήποτε από τους δύο παίχτες. Ο επιστήμονας χρειάζεται μόνο 4 κάρτες πόλης του ίδιου χρώματος για να ανακαλύψει τη θεραπεία για την ασθένεια αυτού του χρώματος. Κανόνες που συχνά ξεχνιούνται. 1. Δεν τραβάμε αναπληρωματική κάρτα όταν τραβήξουμε μία κάρτα επιδημίας. 2. Μπορούμε να ανακαλύψουμε μία θεραπεία σε οποιοδήποτε ερευνητικό σταθμό. Δεν χρειάζεται η πόλη του ερευνητικού σταθμού να είναι ίδια με το χρώμα της ασθένειας που θεραπεύουμε. 3. Στο γύρο μας μπορούμε να πάρουμε μία κάρτα από άλλο παίχτη, αν βρισκόμαστε και οι δύο στην ίδια πόλη όπου αντιστοιχεί η κάρτα που ανταλλάσσουμε. 4. Στο γύρο μας μπορούμε να πάρουμε οποιαδήποτε κάρτα πόλης από τον ερευνητή, μόνο αν βρισκόμαστε και οι δύο στην ίδια πόλη. 5. Το όριο καρτών του χεριού μας ελέγχεται αμέσως μόλις πάρουμε μία κάρτα από άλλο παίχτη.